Σας καλωσορίζουμε στο επόμενο podcast. Γεια σου, Ευαγγελία. Γεια σου, Ανδρέα. Και εδώ πέρα έχουμε το αγαπημένο μου θέμα, συγγνώμη που έτσι προκαταβάλω λίγο τον κόσμο, Smart Locks. Πόσες φορές σας έχει τύχει να φτάσετε σε ένα κατάλημα πολύ αργά το βράδυ και να μην έχετε τρόπο να μπείτε μέσα? Να δούμε τώρα πώς το ρουμίσμο με τα Smart Locks λύνει αυτό το πρόβλημα. Φυσικά μου έχει τύχει και εμένα, εννοείται. Το ρουμίσμο δίνει λύση όντως σε αυτό το πρόβλημα, το PMS του ρουμίσμου συνδέεται με τα Smart Locks, καθώς είναι συνδεμένα με το Wi-Fi και δημιουργεί ένα μοναδικό κωδικό, ο οποίος στέλνεται αυτόματα στον πελάτη και έχει διάρκεια όσο και η κράτηση. Οπότε ο πελάτης μπαίνει μέσα στο κατάλημα χωρίς να έχει καμία επαφή με τον οικοδεσπότη. Και πόσο ασφαλείς είναι αυτές οι κλειδαριές? Η αλήθεια είναι ότι αυτή είναι η πιο συχνή ανησυχία των πελατών μας. Συμπληροφορώ όμως ότι είναι πιο ασφαλή ακόμα και από ένα κλειδί. Και αυτό γιατί μετά από κάθε checkout λύγει ο κωδικός. Οπότε ο πελάτης νιώθει ασφάλεια. Και ανεξαρτησία εννοείται γιατί δεν έχει καμία επαφή με κανέναν οικοδεσπότη. Μπορώ να έχω τον έλεγχο των κλειδαριών μου απομακρυσμένα, χωρίς να χρειάζεται να περάσω από το κάθε δωμάτιο για να κάνω κάποιον έλεγχο? Φυσικά, μέσα από το management app του ρουμίσμου μπορείς να δεις αναλυτικά τη λίστα με όλες τις κλειδαριές. Και επίσης μπορείς να παρακολουθήσεις αν η κλειδαριά είναι συνδεμένη με το Wi-Fi, το ποσοστό της μπαταρίας, καθώς και πόσα δευτερόλεπτα αφού κλείσει η πόρτα θα κλειδώσει.